Παγκοσμίως, μπορούμε να διακρίνουμε δύο κατηγορίες ανθρώπων στο διαδίκτυο. Αυτούς που χρησιμοποιούν την πραγματική τους ταυτότητα και εκείνους που παραμένουν ανώνυμοι. Γιατί συμβαίνει αυτό και ποιους σκοπούς εξυπηρετεί για κάθε ομάδα? Στοχεύουν οι χρήστες που αποκαλύπτουν τα πραγματικά τους ονόματα να γίνουν διάσημοι όπως οι άνθρωποι που ακολουθούν και θαυμάζουν? Ή, πιο συχνά, πρόκειται απλώς για έλλειψη επίγνωσης των κινδύνων που συνεπάγεται η δημόσια έκθεση του εαυτού και των προσωπικών δεδομένων? Από την άλλη πλευρά, επιλέγουν οι ανώνυμοι χρήστες να παραμείνουν έτσι επειδή επιθυμούν να προστατεύσουν τα προσωπικά τους στοιχεία και φοβούνται τα εκατομμύρια αγνώστων που μπορεί να αποκτήσουν πρόσβαση σε αυτά? Ή μήπως κρύβονται πίσω από την ανωνυμία για να εκφραστούν ελεύθερα, χωρίς φόβο συνεπειών, όταν χρησιμοποιούν ρητορική μίσους, προσβολές και συμπεριφορές ανάξιες υπεύθυνων πολιτών? Ας αναλύσουμε τώρα τη σημασία της ανωνυμίας στο διαδίκτυο. Το διαδίκτυο έχει γίνει το παγκόσμιο μέσω του οποίου όλοι επικοινωνούν με όλους, χωρίς σύνορα και αποστάσεις. Αυτό σημαίνει ότι ο καθένας μπορεί να αποκτήσει πρόσβαση σε προσωπικά δεδομένα και ιδιωτικές πληροφορίες απλά γνωρίζοντας το πλήρες όνομά σας, ειδικά αν είστε ενεργοί στα μέσα κοινωνικής δικτύωσης. Παγκοσμίως, τα ποσοστά εγκληματικότητας έχουν αυξηθεί σημαντικά. Νέες μέθοδοι διαδικτυακής απάτης για οικονομικό όφελος εμφανίζονται καθημερινά. Εγκλήματα που οφείλονται σε μίσος, πάθος ή ακόμα και ζήλια έχουν διεισδύσει στον ψηφιακό κόσμο σε τέτοιο βαθμό που κάποια έχουν διαπραχθεί ακόμα και ζωντανά στον αέρα. Αυτό έχει προκαλέσει αυξανόμενη ανησυχία στο κοινό, ενώ άλλοι όχι μόνο καταδικάζουν αυτά τα εγκλήματα, αλλά και επικρίνουν σκληρά τα ίδια τα θύματα. Πόσο ασφαλές είναι πραγματικά το διαδίκτυο για να εκτεθούμε σε αυτό? Και πόσο υγιές είναι για τους ανθρώπους να παρακολουθούν άλλους να αντιδρούν σε τέτοιες τραγωδίες όχι με συμπόνια, αλλά με κατηγορίες, δείχνοντας με το δάχτυλο τα ίδια τα θύματα αντί να δείχνουν ενσυναίσθηση? Τι πιστεύετε εσείς? Γράψε μας τη γνώμη σου.